Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζουμε με μεγάλη περηφάνεια με το καλύτερο τσουκ που έχει υποθεί ποτέ στην ελληνική τηλεόραση. Η πρόταση έχει γίνει. Δεν έχει γίνει ακόμα. Όχι. Ξαναβάλτε το λίγο. Βάλτε να το χορέψουμε λίγο. Κάνει. Η πρόταση έχει γίνει. Δεν έχει γίνει ακόμα. Όχι. Είναι το μοναδικό όχι που αρχίζει από α. Και το πρώτο τσουκ με ανοιχτό στόμα. Είναι. Έλα, πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε για να φτάσουμε στο νούμερο 1. Είναι δύσκολο να κάνεις το τσουκ με ανοιχτό στόμα. Άνοιξε το στόμα και πες τσουτσου, πες. Δεν θέλω να ανοίξω στόμα για να πω τσουτσου. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε αμέσως μετά. Μείνετε μαζί μας, θα φτάσουμε μέχρι το νούμερο 1 σίγουρα. Είμαστε μαζί μας ή... Α, εκεί.